Μισό κάνετε στο σχολείο. Δεν έχετε παραλυτσάδες. Όχι ρε, εσύ, έχω αυτό. Πλάκα μου κάνεις. Δεν σε πιστεύω. Καλά, πώς μπορεί να γίνει. Χωρίς μολύβι. Χωρίς τετράδιο. Χωρίς βιβλίο. Θέλεις να σου δείξω. Φυσικά. Μέσα και λέει. Λοιπόν, παρακολούθα. Ας πάρουμε για παράδειγμα ένα μάθημα φυσικής. Σήμερα έχουμε για την ατμοσφαιρική πίεση. Κάνω download από το διαδίκτυο το αρχείο που μας έχει ετοιμάσει ο καθηγητής μας. Εκεί θα βρω αρκετό υλικό συμπληρωματικό του μαθήματος και διάφορα εικονικά διάγραφα για να καταλάβω καλύτερα τη θεωρία. Να, δες ένα. Με αυτό το πείραμα μπορείς να καταλάβεις τι γίνεται. Να, δες εδώ τι έχει. Επεξηγήσεις, σημεία σως, ερωτήσεις κρίσεως, πλασάκια, links και διάφορα άλλα ανάλογα με το μάθημα. Όταν θα τελειώσουμε το μάθημα μέσα στην τάξη, θα κάνουμε τις ασκήσεις που θα μας βάλει ο καθηγητής μας, είτε από το σχολικό βιβλίο, είτε δικές του. Καλά, και πώς θα λύσεις ασκήσεις χωρίς να χτυπήσει λόγο. Εδώ αρχίζει τα ωραία. Χρησιμοποιώ τη ζωγραφική. Είναι εδώ έξω κάτι φίλοι μου, συμμαθητές μου δηλαδή, που παρουσιάζουν ένα θέμα λύνοντας ασκήσεις με ζωγραφική. Πάμε μετά να τους δούμε, να σταθούν και πιο αναλυτικά. Εδώ πέρα βλέπεις ένα βιντεάκι που φαίνεται πώς λύνεται μια ψηφιακή άσκηση σε πραγματικό χρόνο με τη ζωγραφική. Όπως βλέπεις, μπορείς να γράψεις, να κάνεις γραμμές, να αποκόψεις κομμάτια ως εικόνες και να τα επιτολίσεις σε έγγραφα αρχείου και διάφορα άλλα. Είπαμε, θα πάμε έξω μετά. Είναι και ωραία παιδιά. Οπωσδήποτε θα πάμε. Και δεν μου λες. Ποιος δεν θα τις ασκήσει. Ο υπολογιστής. Στέλνω ρε εσύ τις ασκήσεις σαν θέλεις στον καθηγητή και αυτός τις διορθώνει. Άσε, εδώ έχουμε θέμα. Δεν μπορούμε και να ξεφύγουμε. Έχεις στο γραμματοκιβώτιο του ασκήσεις 2 χρόνων. Ψηφιακό αρχείο σου λέει. Τι να πεις μετά στον μπαμπά. Σώπα ρε. Ήτα. Μεγάλη. Δεν σου είπα και το άλλο. Έχουμε και μια διαδικτυακή ομάδα όπου μπορούμε μέσα από το σπίτι μας να επικοινωνούμε για διάφορα θέματα του σχολείου. Να, αυτή. Εδώ πέρα βλέπεις μερικά θέματα συζητήσεων, τα mail και κάποια από τα αρχεία μας. Σώπα ρε. Καλή φάση. Και δεν μου λες, αν θες να σημειώσεις κάτι. Ανοίγω ένα αρχείο text και γράφω τι θέλω, όχι. Ξέρεις μωρέ εσύ, γκρίγκλεις, εξάσκηση στο Facebook. Πλέον γράφω πιο γρήγορα στον υπολογιστή παρά στο χαρτί. Και να ξέρεις, αυτό είναι κάτι που θα μας φανεί πάρα πολύ χρήσιμο στο μέλλον. Και κάνω και καλά πράγματα. Φοβερό. Και αν γράψεις διαγωνισμό, δανείζεις κάτι και στυλός σίγουρα. Εδώ είναι το ωραίο. Μπαίνει ο teacher μέσα στην τάξη και αντί να πει βγάλετε όλοι μια κόλλα χαρτί, λέει ανοίξτε όλοι τους υπολογιστές και πείτε σε αυτό το link. Αυτό ήταν. Γράφουμε ψηφιακό διαγωνισμό. Απίστευτο. Ναι. Δες ένα. Πρέπει να γράψεις πρώτα το όνομά σου για να αρχίσεις. Έχει και ένα ρολογάκι από κάτω για να αγχώνεσαι. Όπως βλέπεις εδώ μέσα, μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Να μεγεθύνεις εικόνες, να διαλέγεις. Έχει πάρα πολλά πράγματα. Και είναι σαν ένα κανονικό διαγώνισμα. Ναι, και εμείς όταν είχαμε κάνει πρώτη φορά τέτοιο διαγωνισμό είχαμε πάρει την πλάκα μας. Δεν ξέραμε τι να κάνουμε και ήμασταν άναυδοι. Το πιο φοβερό είναι ότι όταν τελειώσεις, αυτόματα το διαγώνισμα πηγαίνει με μορφή mail στον καθηγητή. Δηλαδή τελειώνεις και ξέρεις και τι βαθμό έχεις. Εδώ φέρνει το άπλος. Wow, είναι φοβερό. Και δεν μου λες, με την μπαταρία την έρχεται, τι γίνεται. Η μπαταρία του υπολογιστή κρατάει περίπου 5 ώρες. Συνήθως είναι αρκετή. Αν χρειαστεί βέβαια φόρτιση, η
υπάρχουν και κάποιες γκρίζες μέσα στην τάξη, όπου μπορούμε να φορτίζουμε. Μάλιστα. Και κάτι τελευταίο. Αν χαλάσει κάποιος υπολογιστής, τι κάνετε? Οι υπολογιστές έχουν εγγύηση 3 χρόνια. Άρα, αν περνάει στην τάξη κανονικά, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Το πηγαίνεις να σου φτιάξουμε. Εν τω μεταξύ, δουλεύει με κάποιον από το φίλο σου. Καλά, έχω πάθει πλάκα. Πάνω από εκεί και εγώ στην ψηφιακή τάξη. Δεν θα το βάλω. Έλα. Σας προσέχω, ρε. Άμα δεν ήταν κάποιος άλλος, τι θα γινόσασταν? Γεια σας. Το θέμα της εργασίας μας είναι λύνοντας ασκήσεις με ζωγραφική, ένας πρωτοποριακός τρόπος επίλυσης ψηφιακών ασκήσεων, εύκολα, γρήγορα και διασκεδαστικά για τον μαθητή. Είναι μια προσπάθεια της ψηφιακής τάξης του Γυμνασίου Κοπανουή Μαθής. Για να λύσεις μια ψηφιακή άσκηση, χρειάζεται πρώτα να ξέρεις τι είναι η ζωγραφική. Η ζωγραφική είναι ένα βοηθητικό πρόγραμμα του Windows και το διαθέτουν όλοι οι υπολογιστές που έχουν το Windows ως λειτουργικό σύστημα, όπως Windows XP, Windows 7 κτλ. Η ζωγραφική είναι ένα πρόγραμμα με πολλές δυνατότητες επεξεργασίας που θα δούμε και παρακάτω. Δυνατότητες της ζωγραφικής. Μπορούμε να σχεδιάσουμε σχήματα, να βάλουμε γραμμές που θα μπορούσαν να χρησιμεύσουν στο να κάνουμε και δικά μας σχήματα, να γράψουμε ένα κείμενο για να λύσουμε, παράδειγμα, μια ψηφιακή άσκηση, ή να βάλουμε βελάκια για να τονίσουμε ένα σημείο μιας εικόνας. Επίσης, έχουμε τη δυνατότητα να εισάγουμε εικόνες, η οποία είναι βασική λειτουργία για να λύνουμε ψηφιακές ασκήσεις, και να χρωματίσουμε με διάφορα εργαλεία που μας προσφέρει η ζωγραφική. Μπορούμε να επεξεργαστούμε εικόνες και να τις αποθηκεύσουμε σε διάφορους τύπους αρχείων για διάφορες χρήσεις. Τώρα θα ακολουθήσει μια σειρά από παραδείγματα ψηφιακών ασκήσεων και οι επιλύσεις τους, με σκοπό να δείξουν τις δυνατότητες της ζωγραφικής. Αρχικά, μια άσκηση γεωγραφίας. Στο πρώτο βήμα που πρέπει να κάνουμε, μεταφέρουμε το φύλλο εργασίας στο περιβάλλον της ζωγραφικής, πατώντας το πλήκτρο print screen και έπειτα την κόλληση στη ζωγραφική. Έτσι θα έμοιαζε ένα ψηφιακό φύλλο εργασίας γεωγραφίας, μετά από επεξεργασία, στην οποία θα κάνουμε στο δεύτερο βήμα, στο λογισμικό της ζωγραφικής. Στη ζωγραφική επεξεργαζόμαστε το φύλλο. Η ζωγραφική προσφέρει ποικιλία από εργαλεία και εδώ πέρα είναι τα βασικότερα. Υπάρχει το εργαλείο σχήματος για τη διαγραφή του μνήματος εικόνας και αφήνει πίσω το χρώμα του φόντου. Ο κειμενογράφος, βασικό εργαλείο, χρησιμεύει στην επεξεργασία κειμένου. Τα εργαλεία σχημάτων για να σχεδιάζουμε σχήματα και γραμμές. Εργαλείο επιλογής για την επιλογή και αποκοπή συγκεκριμένης περιοχής, επίσης πολύ βασικό εργαλείο. Εργαλείο zoom για την μεγέθυνση εικόνων. Πινέλο για ζωγραφική, με το οποίο μπορείς να ζωγραφίσεις ελεύθερα στο ψηφιακό καμπά της ζωγραφικής, και το εργαλείο επιλογής χρώματος. Προχωρώντας στο τρίτο βήμα, είναι η λύση της άσκησης της ζωγραφικής. Μετά, με τον κειμενογράφο, επιλύουμε την άσκηση συμπληρώνοντας διαδοχικά τα κενά με τις σωστές λέξεις. Μπορούμε φυσικά να τροποποιήσουμε και να μορφοποιήσουμε τη γραμματοσυρά, το μέγεθος της γραμματοσυράς, το πόσο έντονα ή πλάγια φαίνονται τα γράμματα ή το μέγεθός τους. Στο τέταρτο βήμα, αποθηκεύουμε την εργασία. Είναι απαραίτητο για να μην χάσουμε την πρόοδο που έχουμε κάνει έως τότε. Μπορούμε να πάμε στο μενού αρχείο της ζωγραφικής και να επιλέξουμε ή να χρησιμοποιήσουμε τη συντόμευση Ctrl και S. Την πρώτη φορά που σώζεις ένα αρχείο, σου δίνει την επιλογή, το λογισμικό της ζωγραφικής, να το αποθηκεύσεις σε όποιον τύπο αρχείου επιλέξεις εσύ. Όμως, αν το επαναεπεξεργάζεσαι, χρειάζεται να κάνεις κλικ στο αποθήκευση έτσι ώστε να έχεις πάλι την επιλογή να αλλάξεις τον τύπο του αρχείου. Στο πέμπτο βήμα, στέλνουμε την άσκηση του καθηγητή μας με email. Υπάρχουν πολλά site κοινωνικής δικτύωσης, καθώς και ιστοσελίδες που παρέχουν υπηρεσίες ηλεκτρονικής αλληλογραφίας, και το Gmail είναι μία από αυτές που είναι εύπριστη και παρουσίαση. Έχει δύο βασικές λειτουργίες: τη σύνθεση μηνύματος, η οποία αποτελεί σύνδεσμο για να γραφτεί και να αποστολεί ένα μήνυμα, και την επισύναψη αρχείου, που χρησιμεύει για να εισάγουμε ένα αρχείο στο μήνυμα και να το αποστείλουμε
στην παραλήπτη. Έτσι, μπορούμε να εισάγουμε τη ψηφιακή άσκηση που έχουμε λύσει και να τη στείλουμε στον καθηγητή μας, ο οποίος με τη σειρά του μπορεί να τη στείλει πίσω με τις διορθώσεις. Λύνοντας μια άσκηση φυσικής. Όπως και πριν, βρίσκουμε την εργασία και την αποτυπώνουμε. Την μεταφέρουμε στο περιβάλλον της ζωγραφικής πατώντας το πλήκτρο print screen και επικόλληση και την μορφοποιούμε. Στο δεύτερο βήμα, σχεδιάζουμε μια γόμα πάνω σε ένα φρανείο, το οποίο είναι ένα από τα ζητούμενα της άσκησης, έτσι ώστε να σχεδιάσουμε τις δυνάμεις πάνω σε αυτό το φρανείο και τη γόμα. Και στη λύση της άσκησης φυσικής, γράφουμε το ζητούμενο της άσκησης, χρησιμοποιώντας τον κειμενογράφο και τις γραμμές και τα μπελάκια. Έτσι έχουμε λύσει την άσκηση γεωγραφίας με πολλά και διαφορετικά εργαλεία. Λύνοντας μια άσκηση ιστορίας. Πηγαίνουμε στο φύλλο εργασίας και αποτυπώνουμε την εικόνα πατώντας το πλήκτρο print screen και την επεξεργαζόμαστε στη ζωγραφική, έτσι να διώξουμε τα περιττά κομμάτια γύρω από την εικόνα. Αυτή είναι μια άσκηση υποθετική που έχει δημιουργηθεί για τους λόγους αυτής της παρουσίασης. Και στη λύση της άσκησης ιστορίας, τραβώντας γραμμές με το πινέλο, λύνουμε την άσκηση ιστορίας με τη βοήθεια της ζωγραφικής. Με ένα ευδιάκριτο χρώμα που το εφαρμόζουμε στο πινέλο, τραβάμε μια γραμμή και έτσι λύνουμε την άσκηση ιστορίας. Και στο τέλος, σε μια άσκηση βιολογίας, είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, το οποίο θα το κάνουμε εδώ για να καταλάβετε πόσο απλά και εύκολα λύνεται μια άσκηση. Αρχικά, ανοίγουμε το λογισμικό της ζωγραφικής, πηγαίνουμε στην άσκησή μας και πατάμε το print screen. Μετά πηγαίνουμε και πατάμε επικόλληση στη ζωγραφική. Και εδώ πέρα έχει ένα λάθος στο βιβλίο, παίρνουμε το εργαλείο επιλογής και διορθώνουμε ακόμα και το ψηφιακό βιβλίο. Έπειτα παίρνουμε τις γραμμές από τα σχήματα και αρχίζουμε να συμπληρώνουμε την άσκηση. Εδώ πέρα θα κάνουμε μερικά παραδείγματα για να δείτε πώς είναι. Και προχωράμε στην διπλανή άσκηση, με την οποία παίρνουμε το κειμενογράφο και πληκτρολογούμε τις απαραίτητες λέξεις για να συμπληρώσουμε τα όργανα του αναπνευστικού συστήματος. Κάνουμε άλλο ένα παράδειγμα. Εδώ πέρα μπορούμε να το πληκτρολογήσουμε, μπορούμε και με το εργαλείο επιλογής να αποκόψουμε τα λέξεις από την διπλανή εκφώνηση της άσκησης και να την εφαρμόσουμε εδώ πέρα με το εργαλείο επιλογής. Στη συνέχεια, σώζουμε, βάζουμε έναν τίτλο, ό,τι τίτλο θέλουμε, βιολογία, και επιλέγουμε το τύπο αρχείου, που μπορεί να είναι όποιος να είναι, ανάλογα με τις ανάγκες μας. Σώζουμε. Και τώρα θα στείλουμε την άσκηση βιολογίας. Πληκτρολογούμε στα κενά την ηλεκτρονική μας διεύθυνση και το δικό μας και μπαίνουμε στο λογαριασμό μας, πατάμε σύνθεση μηνύματος, πληκτρολογούμε την ηλεκτρονική διεύθυνση του καθηγητή μας, βάζουμε όνομα εργασίας και πατάμε τη σύναψη αρχείου, ψάχνουμε το αρχείο, το επιλέγουμε και περιμένουμε να φωτώσει. Αφού φωτώσει, μπορούμε να γράψουμε κάτω κείμενο. Μπορούμε να πατήσουμε και αποστολή έτσι ώστε να αποσταλεί. Αν δεν έχουμε γράψει κείμενο, επιλέγουμε την επιλογή χωρίς κείμενο. Και έχει αποσταλεί η άσκηση